Εδώ έχω μια τράπουλα. Οκ, στη δείχνω κανονική. Περίμενε, τη γυρίσω και ανάποδα, έτσι. Μην μου πεις ότι είναι από κάτω και τέτοια. Λοιπόν, είναι κανονική τράπουλα. Μια κανονική. Λοιπόν, και πίσω δεν είναι. Λοιπόν, κανονική. Είναι κανονική. Πέσε μου ένα μονό αριθμό μέχρι το 52 που είναι της τράπουλας. 52. Το 52, το τελευταίο δηλαδή φύλλο. Λοιπόν, πάρε εσύ το τελευταίο φύλλο. Μάλλον, μήπως νομίζεις ότι το έχω δει και τέτοια. Όχι, δεν νομίζω. Λοιπόν, πάρε εσύ το 52, δείχτε το και του Λιακόπουλου. Κοίτα, Λιακό. Το είδες, έτσι. Όχι. Να. Το είδες, έτσι. Το είδε. Ναι, ναι. Για να το δω και τώρα, δεν το είδαμε το τύρμα. Εντάξει. Το είδες. Ναι, το είδα. Λοιπόν, φέρ' το μου εδώ. Το βάζω εδώ από κάτω, από που το πήρες, από το σημείο που το πήρες. Λοιπόν, εγώ την κόβω την τράπουλα τώρα, έτσι. Αν και πρέπει να έχει γίνει μαλακία. Δεν ξέρω, θα δούμε. Την κόβω τέλος πάντων σε κάποια σημεία. Μέσα μου έναν. Το μεταξύ στην ξαναδείχνω την τράπουλα, έτσι. Πέσε μου έναν άλλο μόνο αριθμό τώρα. Μπορείς να πεις και μικρό τώρα. Το ένα. Το ένα. Ναι, το ένα. Θα τραβήξω το ένα και πάρε το φύλλο και κοίτα και πες μου αν ήταν αυτό. Ήτανε αυτό. Αυτό ήταν. Ωραία. Αυτό πείτε ήταν. μου ποιο φύλλο είναι. Τώρα πείτε μου. Είναι το 9. Το 9 καρδούλα. Οκ. Το 9 καρδούλα λοιπόν. Πόσα τέτοια φύλλα έχει τράπουλα μέσα. Ένα. Εννιάρια. Ένα τέτοιο. Εννιάρια. Ναι. 4 λοιπόν. Βλέπουμε την τράπουλα. Πόσα θες να σου βγάλω εγώ παραπάνω. Τι παραπάνω. Παραπάνω εννιάρια. Αφού έκατσε το 9 τώρα. 8. 8. Εγώ επειδή είμαι πολύ κουβαρντάς, θα στη βγάλω όλη την τράπουλα. Δεν βλέπω ρε μαλάκα. Όλη την τράπουλα εννιάρια. Έξω από το τελευταίο φύλλο. Εντάξει, ναι, λοιπόν. Εγώ θέλω 3 εννιάρια μόνο. Εγώ σου είπα, σου έβγαλα όλη την τράπουλα. Λοιπόν, ευχαριστώ. κόψε.